Μία φορά και έναν καιρό, σε μία μικρή πόλη ανάμεσα σε βουνά και θάλασσα, ζούσε ένα παιδί που το έλεγαν Νικόλα. Ο Νικόλας δεν φοβόταν το σκοτάδι, φοβόταν το φως της μέρας, γιατί τότε όλοι τον ρωτούσαν τι όνειρα έχει για το μέλλον. Στο σχολείο, τα άλλα παιδιά μιλούσαν δυνατά. «Θα γίνω γιατρός, θα ταξιδέψω παντού», έλεγαν γεμάτα σιγουριά. Όταν η δασκάλα ρωτούσε τον Νικόλα, εκείνος κατέβαζε τα μάτια. «Δεν ξέρω ακόμα», απαντούσε ήσυχα. Το βράδυ ένιωθε λίγο καλύτερα. Στο μισοσκόταδο του δωματίου του, κανείς δεν τον ρωτούσε τίποτα. Ένα συννεφιασμένο βράδυ γύριζε μόνος προς το σπίτι. Ο δρόμος περνούσε δίπλα από ένα παλιό δάσος, που όλοι έλεγαν να αποφεύγει. «Όποιος μπει εκεί», έλεγε ο παππούς του, «μπορεί να ξεχάσει ποιος είναι». Ο Νικόλας στάθηκε στην άκρη. Ο αέρας μύριζε βρεγμένα φύλλα και κάτι γνώριμο, σαν παλιά ανάμνηση. Ένιωσε μια ήσυχη έλξη προς τα μέσα, σαν να τον φώναζε κάποιος χωρίς φωνή. «Αν μπω, μπορεί να χαθώ», σκέφτηκε. «Αν δεν μπω, ίσως μείνω χαμένος όπως είμαι τώρα». Πήρε μια βαθιά ανάσα και έκανε το πρώτο βήμα. Το χώμα ήταν μαλακό κάτω από τα παπούτσια του. Όσο προχωρούσε, το σκοτάδι γινόταν πιο απαλό, όχι τρομακτικό, σαν ζεστή κουβέρτα που τον τύλιγε. Άκουγε ψιθύρους, όχι στα αυτιά, αλλά στο στήθος, σαν σκέψεις που είχε κάνει κάποτε και τις είχε ξεχάσει. «Τι ψάχνεις?» ρώτησε μια φωνή, ήρεμη και βαθιά. Ο Νικόλας κοίταξε γύρω του. Δεν είδε κανέναν, μόνο κορμούς και σκιές. «Δεν ξέρω», είπε σιγανά. «Νομίζω πως αυτό είναι το πρόβλημα». Μπροστά του ένα μεγάλο δέντρο άρχισε να λαμπυρίζει ελαφρά στον κορμό. Ο φλοιός σχημάτισε σιγά σιγά ένα πρόσωπο, γέρικο και γαλήνιο. «Κάποτε», είπε το δέντρο, «εδώ ερχόντουσαν όσοι ήθελαν να ακούσουν τα όνειρά τους. Τώρα έρχονται όσοι τα έχουν ξεχάσει». Η καρδιά του Νικόλα χτύπησε πιο γρήγορα. «Και αν δεν θυμάμαι πια, πώς θα τα βρω?» «Θα περπατήσεις μέσα στο δάσος», απάντησε το δέντρο. «Σε κάθε ξέφωτο θα συναντάς ένα κομμάτι από εσένα. Αν δεν το αποφύγεις, θα θυμηθείς». Στο πρώτο ξέφωτο υπήρχε μια μικρή λίμνη, ήσυχη σαν καθρέφτης. Ο Νικόλας έσκυψε από πάνω της. Αντί για το πρόσωπό του, είδε ένα μικρό παιδί να κάθεται σε ένα τραπέζι. Ζωγράφιζε σπίτια με μεγάλα παράθυρα και ανθρώπους που χαμογελούσαν. Άκουσε μια παλιά, αυστηρή φωνή. «Με τα χρώματα δεν ζουν οι άνθρωποι. Βρες κάτι πιο σοβαρό». Είδε τον πατέρα του να του πιάνει τον ώμο. «Κράτα το σαν χόμπι», του έλεγε. «Πρέπει να σκεφτείς μια σίγουρη δουλειά». Η εικόνα άλλαξε. Το παιδί έκλεινε τις ξυλομπογιές σε ένα σιρτάρι και το έσπροχνε βαθιά μέσα. Η φωνή του δάσους ψιθύρισε. «Εδώ κρύβεται το κομμάτι που έμαθε να βάζει τη χαρά του στην άκρη». Ο Νικόλας άπλωσε το χέρι και ακούμπησε το νερό. Μια μικρή σπίθα φωτός σηκώθηκε από τη λίμνη και μπήκε στο στήθος του. Ένιωσε θλίψη, αλλά αυτή τη φορά δεν προσπάθησε να την κρύψει. «Μου άρεσε να φτιάχνω κόσμους με μολύβια», ψιθύρισε. «Το είχα ξεχάσει». Στο δεύτερο ξέφωτο υπήρχε ένας τοίχος από πέτρες. Πάνω σε κάθε πέτρα ήταν σκαλισμένη μια λέξη. «Πρέπει», «οφείλεις», «κανονικά», «τι θα πουν οι άλλοι». Δίπλα στον τοίχο φαινόταν ένα στενό μονοπάτι σαν σχισμί. Από μέσα του ερχόταν λίγο ζεστό φως. «Για να περάσεις», άκουσε τη φωνή, «δεν χρειάζεται να γκρεμίσεις τον τοίχο. Αρκεί να αφήσεις κάτω ό,τι δεν είναι πια δικό σου». Ο Νικόλας πήρε την πέτρα «πρέπει». Την ένιωσε βαριά, γεμάτη ξένες φωνές. «Αυτή δεν είναι μόνο δική μου», είπε. Την ακούμπησε μαλακά στο έδαφος. Πήρε την πέτρα, τι θα πουν οι άλλοι. Αυτή ήταν πιο μικρή, αλλά αιχμηρή. «Μου τρυπάει την καρδιά», σκέφτηκε. «Κι όμως, δεν είναι δική μου φωνή». Την άφησε κι αυτή δίπλα στις άλλες. Καθώς άφηνε τις πέτρες μία-μία, το μονοπάτι δίπλα στον τοίχο φάρδαινε. Ο τοίχος έμενε, αλλά δεν τον έκλεινε πια. Ο Νικόλας πέρασε από το άνοιγμα. Στην άλλη πλευρά, τα δέντρα έμοιαζαν πιο ανάλαφρα. Στο τρίτο ξέφωτο στεκόταν ένα ξύλινο τραπέζι. Πάνω του ένα λευκό χαρτί και ένα μολύβι. Τίποτα άλλο. Ο Νικόλας κάθισε. Το χέρι του έμεινε για λίγο στον αέρα. «Κι αν αυτό που θα φτιάξω δεν αξίζει», σκέφτηκε. «Κι αν γελάσουν». Η ήσυχη φωνή ακούστηκε πάλι, πολύ κοντά. «Για λίγη ώρα. Άσε τους άλλους. Τι θα γινόταν αν έφτιαχνες κάτι μόνο για να είναι αληθινό?» Ο Νικόλας ακούμπησε το μολύβι στο χαρτί. Άρχισε να ζωγραφίζει ένα σπίτι με μεγάλα παράθυρα και φως. Γύρω του έβαλε δέντρα, παγκάκια, ανθρώπους που κάθονταν και ξεκουράζονταν. Όσο συνέχιζε,
ένιωθε την ανάσα του να ηρεμεί. «Ίσως δεν χρειάζεται να ξέρω πώς λέγεται η δουλειά μου», σκέφτηκε. «Ξέρω μόνο ότι θέλω οι άνθρωποι δίπλα μου να νιώθουν λιγότερο μόνοι». Το χαρτί μπροστά του έλαμψε για μια στιγμή. Ο αέρας γύρω του θόλωσε απαλά. «Τώρα μπορείς να φύγεις», είπε η φωνή του μεγάλου δέντρου. «Δεν κρατάς όλες τις απαντήσεις. Κρατάς όμως μια αληθινή ερώτηση. Αυτό αρκεί για αρχή». Ο Νικόλας έκλεισε τα μάτια. Όταν τα άνοιξε, στεκόταν πάλι στην άκρη του δρόμου, έξω από το δάσος. Η πόλη ήταν ίδια, με τα φώτα και τον θόρυβο. Μα μέσα του κάτι είχε ησυχάσει. Κοίταξε προς τα δέντρα. Ανάμεσά τους διέκρινε μια λεπτή χρυσή γραμμή, σαν ήρεμη ανάσα. Την επόμενη μέρα, όταν η δασκάλα ρώτησε τι θέλει να γίνει όταν μεγαλώσει, ο Νικόλας δεν κοίταξε το πάτωμα. «Θέλω να φτιάχνω μέρη και ιστορίες, όπου οι άνθρωποι θα νιώθουν λιγότερο μόνοι με τους φόβους τους», είπε. Κάποιοι γέλασαν, κάποιοι μπερδεύτηκαν. Εκείνος όμως χαμογέλασε ήσυχα. Ήξερε ότι οι πέτρες με τα πρέπει θα εμφανίζονται κι άλλες φορές στη ζωή του, μα ήξερε πια και το μικρό μονοπάτι δίπλα τους. Και κάπου έξω από την πόλη, το δάσος που κάποτε φοβόντουσαν όλοι, συνέχισε να ψιθυρίζει. Σε όποιον τολμούσε να κάνει την πιο απλή, αλλά και πιο γενναία ερώτηση. «Τι είναι στα αλήθεια δικό μου?»